Το Ασκληπίον Κρήτης και η Κλινική Γένεσης Αθηνών ξεκινούν τη συνεργασία τους, δημιουργώντας ένα πρότυπο κέντρο εξωσωματικής γονιμοποίησης στο Ηράκλειο της Κρήτης. Η Ασαράφ Κέρεν από το Μονακό ήταν εκείνη που μαζί με 10 μικρά παιδιά έκοψε την κορδέλα στα εγγένεια για τη νέα μονάδα υποβοηθούμενης αναπαραγωγής στο Ηράκλειο Κρήτης. Είναι η γυναίκα που το 2020 σε ηλικία 42 ετών και ενώ βρισκόταν στη φάση της εμεινόπαυσης κατάφερε να μείνει έγκυος και να γεννήσει με φυσιολογικό τοκετό ένα υγιέστατο κοριτσάκι. Now she's 2 years old. She's a very nice girl, very happy, very sensitive. I'm blessed. Είναι μία από τις ελάχιστες στον κόσμο σε περίοδο εμεινόπαυσης που καταφέραν και έμειναν έγκυες και βέβαια αυτή αποτελεί και τρομερή απόδειξη για τις υπηρεσίες που προσφέρουμε στην Ελλάδα και σήμερα εδώ στην Κρήτη. Η Ελλάδα βρίσκεται ήδη ανάμεσα στην πρώτη δεκάδα των ευρωπαϊκών χωρών ως προορισμός για τον ιατρικό τουρισμό. Άλλος ένας κρίκος στη μεγάλη προσπάθεια για τον ιατρικό τουρισμό και μέσα από την εξωσωματική και γενικότερα από τον ιατρικό τρόπο με τον οποίο θα φέρουμε τον κόσμο προσθέθηκε σήμερα εδώ. Η μονάδα αυτή κατασκευάστηκε για να εξυπηρετήσει το αίτημα πάρα πολλών Κρητών, οι οποίοι δυσκολεύονται να αποκτήσουν παιδί και οι οποίοι δυσκολεύονται επίσης να απευθυνθούν στα κέντρα της Αθήνας. Με μεγάλη επιτυχία διεξήχθηκε η Διεθνής ημερίδα για τον τουρισμό υγείας στο Ηράκλειο. Στο επίκεντρο του επιστημονικού διαλόγου ήταν ο τουρισμός γονιμότητας της Ελλάδας.